πολύ που σας βλέπουμε όλους, γιατί δεν έχουμε πολύ συχνή επαφή λόγω των αποστάσεων. Ετοιμάσαμε μια γιορτούλα με όσο πιο εύκολη γινότανε. Τα παιδιά μάθανε κινήσεις, τα λογάκια τους και άλλα πράγματα που θα δείτε σε λίγο. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε, έτσι, να περάσουμε ωραία και ό,τι ξέρουμε και ό,τι θυμόμαστε, εντάξει. Και θα πάμε και διακοπές, που λέει. Τα φτερά που είναι πολύ. Ό,τι θέλαμε τη διακοπές πολύ. Φτερά, δεν έχω άλλα φτερά. Τα φτερά είναι εκεί, τα φοράνε τα παιδάκια. Θες κερατάκια? Ωραία είσαι. Ωραία. Να ξεκινήσουμε με ένα καλοξόρισμα, να σας πούμε μια καλημέρα. Πάμε να πούμε καλημέρα. Θα βοηθήσετε και εσείς. Καλημέρα σε όλους. Θα ξεκινήσουμε με ένα τραγουδάκι και θα παίζουμε μαζί και τα μουσικά μας όργανα. Ελάτε να πάρετε όλοι. Έλα, Νίκα. Νίκα, πήγαινε να μαγαζί. Πάτε ό,τι θέλετε. Thank you.
παιδιά όλα. Άστε μόνο τότε. Δεν μπορεί να ταξιδέψει χωρίς τον τάραντο του. Για βρείτε κανένα τάραντο έχουμε. Το Γιάννη του Θα ξεκινήσει. Αν δεις τον Άι Βασίλη, τι θα του πεις, Ανδρέα? Ήμουν ένα καλό παιδάκι. Και τι θέλει να σου φέρει? Ένα ζώο. Θα σου φέρει? Είμαι σίγουρη. Λοιπόν, άλλος? Η Γιάννα? Ωραία, πάμε. Αλήθεια. Άγιε μου Βασίλη, ήμουν καλό παιδί. Γιατί? Τι έβαλα το μύρο με σε αστείο μυαλό. Μπράβο! Ποιος θέλει να μας πει επόμενο? Ναταλία, θέλεις? Δυνατά, έλα. Τι, η μαμά. Όχι, αυτό το είπαμε, να πούμε το άλλο τώρα. Να πούμε το φαγάκι μας. Δυνατά. Μπράβο, Ναταλία. Μπράβο, Ναταλία. Παναγιώτη, θα μας πεις? Θέλεις? Δυνατά μπορείς? Ωραία. Μάθαμε Όμορφα πολλά. γιατί Είμαι τα παιδάκια φρόνημα πολύ καλά. μπράβο, Παναγιώτη. Αθηνά, περιμένετε να το φέρω το σακί. Το σακί θέλω, μην το σένα. Για να δω εγώ. Ποιο παιδάκι ήτανε καλό σήμερα? Η Φράσο ήτανε καλό κορίτσι. Θα πάρει. Ο Παναγιώτης. Μπράβο, Παναγιώτη. Για να δούμε. περίμενα, σε πάμε στο δέντρο. Τι να με κάνω? Έλα κάτι. Για να δω. Σήκω δώσε να κάτσε εκεί και απόσταση. Είχα τόσο βραδιά τώρα φέτος. Ω, φόηνα σήκω. Για να δούμε, τι θα δούμε. Για να δώσω κι εγώ ένα. μωρέ, και ξέχασα να πάρω και τα γυαλιά μου. Άγιε Βασίλη, δεν μποράει. Ποια είναι η Αθηνά? Η Αθηνά, ποια είναι η Αθηνά? Χρόνια πολλά. Για να δούμε αυτό, κάτσε εσύ, περίμενε. Ο Άγγελος, ποιος είναι ο Άγγελος? Εσύ είσαι? Που πες το ποίημά σου? Βασιλάκια που έχουν μέσα ένα γλυκοζούρι. Όχι, ακόμα εγώ δεν θα το πεις. Έλα, πάρ' το. Μην τα χαλάσεις.
Αχ, μάτια μου δεν βλέπω. Ο Γιώργος ποιος είναι? Η Γιάννα. Ποια είναι η Γιάννα? Και εγώ ποια είμαι? Ο Άι Βασίλης, δεν έχω όνομα. Έλα πάρε. Κάτσε εσύ μάλιστα, τα ξεκόλλησες όλα μαζί. Κάτσε να στο κουτουκός να δείξει εδώ. Για να βάλω τα γυαλιά μου να δεις τι θα μοιράσω εγώ. Α, τώρα βλέπω καλύτερα. Η Ναταλία, πού είναι η Ναταλία? Το είπες στο ποίημά σου. Μπράβο Ναταλία, έλα. Πόσα σου έχει γράψει? Για να δούμε ποιος... Ο Θανασάκης, πού είναι ο Θανασάκης? Έλα εδώ Θανασάκη να σε δω, έλα. Γεια είναι, γεια είναι. Κυρία Σεβαστίνη. Έβαστη. Η Φρόσο, πού είναι η Φρόσο? Έλα Φρόσο. Είναι Πολάκουλος. Και αυτό είναι της Νίκας. Είσαι καλό κορίτσι. Θα γίνεις από αύριο, Ναι, έλα πάμε. Όχι, εγώ δεν τα ανοίγω εγώ. Η μαμά, σπίτι θα είναι. Σεβαστή, για γύρνα από εδώ. Εντάξει, έλα πάει. Η Βασίλη να πεις εσύ. Πώς τη λένε, Άι Βασίλη, για γύρνα λίγο. Κωνσταντίνος πού είναι? Έλα Κωνσταντίνος. Άι Βασίλη, σε φέρει ο κύριος Κατοκώδης. Άι Βασίλη, Σεβαστή, δεν ακούει. Πού είναι ο Ανδρέας, πού είσαι ο Ανδρέας? Σεβαστή, γύρνα από εδώ να σε πάρει. Τι να με πάρει να με κάνω. Αυτό μόλις το παίρνει. Παναγιώτη, και ο Γιώργος, πού είναι ο Γιωργάκης? Έλα εδώ Γιωργάκη. Στη μαμά θα το πάρει. Εκείνο θα πας και εσύ. Αυτό και θα πας στη μάνα σου κατευθείαν. Κατευθείαν στη μάνα σου. Ναι, πήγαινε στη μαμά. Μπράβο! Μπράβο καλά παιδάκια! Και τώρα... Άρα και πιο. Το έχασε η κόρη. Έλα με καλή, τώρα σε πίνασες ένα μισό.